Καλωσορίσατε στις Μυθικές Αφηγήσεις. Είμαι η Βασιλική Χριστοδούλου και σε αυτό το podcast ταξιδεύουμε παρέα σε κάθε γωνιά του κόσμου, ανακαλύπτοντας σκοτεινούς μύθους, ξεχασμένους θρύλους και λαϊκά παραμύθια που επιβίωσαν μέσα στον χρόνο. Από τα βάθη της Ασίας μέχρι τα νησιά της Καραϊβικής και τα βουνά της Ευρώπης, οι ιστορίες αυτές ψιθυρίζουν ακόμη. Είστε έτοιμοι να τις ακούσετε? Μυθικές Αφηγήσεις με τη Βασιλική Χριστοδούλου. Λοιπόν, ακούγοντας τώρα το intro για άλλη μια φορά, αποφάσισα να το αλλάξω από το επόμενο επεισόδιο και να λέω Μυθικές _αφηγήσεις στο Instagram με τη Βασιλική Χριστοδούλου. Δεν σας έχω αναφέρει ότι έχουμε και Instagram εδώ και πάρα πολύ καιρό, πάρα πολλά χρόνια, από το 1947. Βέβαια. Λοιπόν, σήμερα θέλω να σας πω ότι πρέπει να μπείτε στο Instagram Μυθικές _αφηγήσεις και να μας βρείτε, γιατί εκεί πέρα ανεβάζουμε πολλά πράγματα. Λοιπόν, σήμερα ταξιδεύουμε στον Παναμά. Είναι μια χώρα που ενώνει Κεντρική και Νότια Αμερική. Θα σας αφηγηθώ 3 σκοτεινούς μύθους. Παράλληλα εσείς μπαίνετε στο Instagram με μυθικές _αφηγήσεις. 3 σκοτεινούς μύθους λοιπόν από τον Παναμά, με όση δραματικότητα και αν χρειάζεται. Εγώ και ο συνεργάτης μου, ο Παναγιώτης Πάνος Παναής Παναγιώτου. Ελπίζω να μην ξεχάσατε το πέπλο με το κερί σας, γιατί όπως λένε τα φαντάσματα έρχονται πιο εύκολα με φεγγάρι. Όταν εγώ τα λέω με λέτε κακιά. Μαζί θα μπλεχτούμε στις σκιές του Παναμά και θα περάσουμε όμορφα παρά την τρομακτική ατμόσφαιρα που έρχεται. Λοιπόν, ας δούμε πρώτα απ' όλα που βρίσκεται ο Παναμάς και τι πληθυσμό έχει. Είναι μια μικρή χώρα στο νότιο άκρο της Κεντρικής Αμερικής που ενώνει τη Βόρεια και Νότια Αμερική. Βρέχεται από τη θάλασσα της Καραϊβικής, τον Ατλαντικό δηλαδή, τα νερά του Ατλαντικού, στα βόρεια, και από τον Ειρηνικό ωκεανό στα νότια. Σύνορα βορειοδυτικά έχει την Κοσταρίκα και ανατολικά έχει την Κολομβία. Ενκάντο. Η πρωτεύουσα είναι η πόλη του Παναμά, Panama City, όπου ζουν περίπου τα μισά από τα 4,35 εκατομμύρια κατοίκους της χώρας. Επίσημη γλώσσα είναι τα Ισπανικά, μιλούνται από το 93% των Παναμανών. Ναι, Παναμανέζοι ή Παναμανών είναι το ίδιο, Παναμανέζ είναι το επίσημο. Λοιπόν, περνάμε τώρα στους μύθους. Φανταστείτε πως ένας μοναχικός ταξιδιώτης περπατάει σε ένα σκοτεινό δασώδες μονοπάτι στα όρια ενός χωριού του Παναμά. Η νύχτα είναι ατμοσφαιρική και το φεγγάρι έρχεται και χάνεται ανάμεσα στα φυλλώματα. Ξαφνικά ακούει βήματα πίσω του. Το αίμα του παγώνει. Εκεί στη σκιά του φεγγαριού στέκεται ένα σκυλί. Όχι ένα συνηθισμένο σκυλί. Ούτε όμως και το μαύρο σκυλί που είδαμε στο επεισόδιο του Ηνωμένου Βασιλείου. Αυτό είναι το El Cadejo. Και μάλιστα η παράδοση λέει πως το El Cadejo είναι υπερφυσικό πνεύμα σε μορφή σκύλου, με μπλε μάτια όταν είναι ήρεμο και με κόκκινα όταν επιτίθεται. Υπάρχουν 2 εκδοχές, το καλό, το λευκό El Cadejo που προστατεύει τους ταξιδιώτες, και το κακό, το μαύρο El Cadejo. Φυσικά τι άλλο χρώμα θα δίναμε στο κακό? Μαύρο. Τέλος πάντων λένε ότι τα πόδια του είναι βοδιού ή κατσικίσια, και βέβαια αυτό το κάνει πολύ ανατριχιαστικό. Κάτι άκουσα. Ποιος να είναι εκεί? Είμαι ο El Cadejo. Έρχομαι για να σε συνοδεύσω στο σκοτεινό σου ταξίδι. Τι θέλεις από μένα? Είμαι εδώ για να σε προστατεύσω ή να σε κυνηγήσω ανάλογα με τις πράξεις σου. Είσαι άξιος εσύ, λεβέντη παλικάρι. Εγώ δεν έχω καμία κακία στην καρδιά μου. Το El Cadejo κοιτάζει σαστισμένο. Καλά, ας πάμε μαζί μέχρι το χωριό. Αλλά να ξέρεις, ποτέ μην γυρίζεις την πλάτη σου σε ένα καδέχο. Αυτό θα φέρει τρέλα. Καλά πήγε αυτό. Ευτυχώς επιβίωσε ο ταξιδιώτης μας χάρη στο καλό El Cadejo. Στον Παναμά λένε πως όσοι συναντούν αυτό το σκυλί ή θα σωθούν ή θα τρελαθούν. Εσείς τι λέτε, θα ήσασταν τυχεροί ή άτυχοι? Πάντως εγώ προτιμώ να κρατάω απόσταση από σκυλιά με κόκκινα, πράσινα, κίτρινα, μπλε μάτια.
Έχω αρκετούς φόβους ήδη με αράχνες και με φίδια. Δεν θέλω να προσθέσω στη λίστα και τα σκυλιά. Ήρεμα ξεκινήσαμε. Πάμε τώρα όμως να σας μιλήσω για το φάντασμα του πλοίου του Πορτομπέλο. Φανταστείτε, βρισκόμαστε στον 17ο αιώνα στο παναμαϊκό λιμάνι Πορτομπέλο, το οποίο τρέμει από τις επιδρομές πειρατών. Ένα ισπανικό γαλέο συνοδεύει πολύτιμους θησαυρούς. Ανάμεσά τους και το άγαλμα ενός μαύρου Χριστού που πρέπει να μεταφερθεί στους Ιθαγενείς. Όμως προτού φύγει, ξαφνικά ξεσπά φωνική καταιγίδα. Οι ναύτες προσπαθούν μάταια να λύσουν κάβους. Όσο προσπαθούν να αναχωρήσουν, οι άνεμοι δυναμώνουν. Κεραυνοί σκίζουν τον ουρανό και το πλοίο κόβει βόλτες μέσα στον κόλπο, σαν να το θέλει η θεϊκό μήνυμα να μείνει εκεί. Ακριβώς. Σύμφωνα με το θρύλο, ο πλοίαργος ερμηνεύει αυτό το ανεξήγητο φαινόμενο ως σημάδι. Ο Ιησούς ήθελε να μείνει στο Πορτομπέλο και μαζί του όλοι οι ναύτες. Το αγαλματάκι του Μαύρου Χριστού, φτιαγμένο από βελανιδιά, μεταφέρθηκε στην εκκλησία της πόλης, όπου προσκυνιέται μέχρι και σήμερα. Η νύχτα είναι σκοτεινή και φουρτουνιασμένη. Ένας νέος ναύτης περιμένει το σινιάλο να σαλπάρει. Κοιτάζει με αγωνία τις μαύρες σιλουέτες των νεκρών καραβιών. Ξαφνικά ένα μυστήριο ουρλιαχτό ακούγεται και εμφανίζεται ο καπιτάν Εστέμπαν. «Άκουσα με, νεαρέ μου, ένα πλοίο μου φάνηκε να έρχεται, φάντασμα παραδομένο σε αυτή τη φωνική καταιγίδα. Η εικόνα του Χριστού ναυαγεί, αλλά η ψυχή του πλοίου ζει για πάντα. Βλέπεις τη λάμψη πάνω στα κύματα? Είναι το στίγμα του Black Christ που ξαγρυπνά τη θάλασσα για πάντα». «Για στάσου, είσαι πειρατής ή φάντασμα?» «Είμαι πειρατής και φάντασμα. Ήταν ναυάγιο και οι ψυχές μας γυρίζουν στο Πορτομπέλο κάθε χρόνο. Ακόμα και αν προσπαθήσετε να φύγετε, θα σας σταματήσουμε όπως μας σταμάτησαν και εκείνη τη μέρα». «Και τι θέλετε από εμάς?» «Αχ, Χωσέ, ήρθες να υποστηρίξεις τον ναύτηντο Τομάς. Θα σου πω τι θέλω από εσάς. Τη μαύρη εικόνα, ήμουνα έτοιμος να πετάξω μαζί με το πλοίο. Μα ο ουρανός είχε άλλα σχέδια. Από εκείνη τη νύχτα η χριστιανική ελπίδα του Μαύρου Χριστού ζει στο Πορτομπέλο, όχι στη θάλασσα. Και εμείς οι χαμένοι ξυπνάμε κάθε 8 του Δεκέμβρη στην εορτή του». «Φύγε σε παρακαλώ, άφησέ μας, φύγε!» «Θα φύγω, αλλά όποιος ανέβει σε αυτό το σκαρί χωρίς σεβασμό θα πνίγεται στην ανάσα του. Και όποιος θελήσει να λησμονήσει το όνομά μου θα τα ακούει κάθε νύχτα ψίθυρο μέσα στο αυτί του». Και εδώ ταιριάζει το Jesus Christ. Έτσι λέγεται πως το πλοίο και οι ναύτες θαλασσοπνίγηκαν, αλλά οι ψυχές τους δεν βρήκαν ησυχία. Κάθε χρόνο κατά την εορτή του Μαύρου Χριστού, ολόκληρο το Πορτομπέλο γιορτάζει με προσκυνήματα και λιτανίες, σαν να υποδέχεται ξανά το φάντασμα του καραβιού στο λιμάνι. Τώρα, ο τρίτος μύθος έρχεται από τις Ιθαγενείς φυλές Γκούνα στα νησιά Σαν Μπλάς. Εκεί κυκλοφορεί ο θρύλος του Ολοκουπίλε, ενός υπερφυσικού πλάσματος της θάλασσας. Το Ολοκουπίλε απεικονίζεται συχνά σαν τεράστιο ψάρι, θαλάσσιος δράκος, σύμβολο των μυστηρίων και της δύναμης του ωκεανού. Λένε πως όταν αναστατώνεται η θάλασσα, ο Ολοκουπίλε σηκώνεται από τα βάθη για να εκδικηθεί. Ο Ιγκουαΐμπιλο, ένας ψαράς, ψαρεύει. Νομίζω ότι ο ουρανός θα ανοίξει σύντομα. Ας ρίξω τα δίχτυα τελευταία φορά σήμερα. Αλλά κάτι δεν πάει καλά. Ένας τεράστιος ίσκιος κινείται κάτω από τη βάρκα. Ο ψαράς βλέπει κάτι να βγαίνει από το νερό. Τι μπορεί να είναι αυτό? Ψάρι ή η οργή του ωκεανού? Είμαι Ολοκουπίλε. Κάποτε προστάτευα τους ψαράδες που με τιμούσαν. Μα τώρα πολεμάω αυτούς που δραπετεύουν με τα ψάρια μου. Θα σε αφήσω να φύγεις, αλλά θα πρέπει να ορκιστείς ότι δεν θα ξαναμπείς μέσα στη θάλασσα αυτή για ψάρεμα. Έχω ανάγκη αυτή τη θάλασσα και τα ψάρια της. Όχι, λυπάμαι φίλε μου, αλλά δεν πρόκειται να το κάνω. Τότε κολύμπα για τη ζωή σου.
Με μανιασμένες κινήσεις το φίδι ψάρι βουτάει και σηκώνει ορμή πάνω από το καΐκι, κάνοντάς το να κλειδονίζεται. Ξαφνικά το καΐκι αναποδογυρίζει, μα πριν βυθιστεί μία φωνή μίλησε στον ψαρά. Άρχισε να προσεύχεται στον Ιμπεόργουν να τον σώσει, τον δημιουργό τον Γκούνα. Και ξαφνικά κάτι αλλάζει. Οι βροντές σταματούν. Κοιτάζει ξανά τη θάλασσα και το φάντασμα έχει εξαφανιστεί. Ο ψαράς επιβίωσε. Λένε πως τον έσωσε η προσευχή του στον Θεό δημιουργό τον Γκούνα. Ο ψαράς εξαφανίστηκε, μα οι ντόπιοι εξακολουθούν να λένε ότι τον βλέπουν από μακριά όταν τα κύματα αγριεύουν. Αυτό ήταν πιο έντονο και από πρωινή καταιγίδα. Τουλάχιστον μου αρέσει που ζω στα αστικά κέντρα χωρίς τέρατα. Αν και τώρα που το σκέφτομαι έχω αρκετό άγχος με το μετρό. Υπάρχουν κι άλλοι συναρπαστικοί μύθοι που δεν προλάβαμε να αναπτύξουμε με λεπτομέρειες. Παναγιώτη, πάνω Παναή, πες μας με 2 λόγια. Φυσικά, ο Παναμάς έχει κι άλλους θρύλους που αξίζουν αναφορά. Λατουλιδιέχα. Αυτός ο μύθος αφηγείται την ιστορία μητέρας που μεταμορφώνεται σε πνεύμα οικεσίας μετά τον χαμό των παιδιών της. Η θρηνούσα μάνα φαντάζει με ένα φάντασμα που κλαίει στα ποτάμια τις ζεστές νύχτες. Μπορείτε να ακούσετε το επεισόδιο για το Μεξικό που μιλήσαμε για τη Λα Llorona. Απλώς να προσθέσω εδώ ότι η Λατουλιδιέχα δεν έχει ακριβώς την ίδια ιστορία με τη Λα Llorona. Ποιος άνεμος σέρνει το όνομά μου πια? Κανείς δεν με φωνάζει γυναίκα, κανείς μητέρα. Ήμουν φως, ήμουν σώμα που ήθελε να χορέψει και άφησα το μωρό μου να κλάψει μόνο. Μία νύχτα ήταν, μονάχα μία. Κοίταξέ με τώρα, δεν έχω πρόσωπο, μόνο κραυγή. Το αίμα μου στάζει μέσα στα ριάκια και οι πέτρες θυμούνται τη μορφή που ήμουνα κάποτε. Κάθε βράδυ τρέχω στις όχθες να βρω το κλάμα του. Μάνα! Ακούω. Ίσως είναι ο άνεμος. Αν τον βρω, αν τον κρατήσω, ίσως σωπάσει ο ποταμός. Μα δεν το βρίσκω. Και το φεγγάρι με τιμωρεί ξανά. Να κουβαλώ τα μαλλιά μου σαν σάβανο. Να ουρλιάζω το όνομα του παιδιού μου που πια δεν σημαίνει τίποτα. Η γυναίκα που ξέχασε και δεν τη συγχωρέθηκε ποτέ τίποτα. Λυπηρό. Λοιπόν, και τώρα πάμε στα Ομέγγιντ. Στους Γκούνα υπάρχει σχήμα του τρίτου φύλου που ονομάζεται Ομέγγιντ. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι ούτε άνδρες ούτε γυναίκες, αλλά κάτι ενδιάμεσο και ιερό. Σύμφωνα με τη μυθολογία τους, ο Ιμπεόργουν, δηλαδή ο δημιουργός των Γκούνα που αναφέραμε και στην ιστορία με τον ψαρά, είχε έναν μικρότερο αδερφό, τον Γουίγκουντουν, που ήταν Ομέγγιντ. Οι Ομέγγιντ εκτελούν παραδοσιακά γυναικείους ρόλους, π.χ. η Φανσιμόλας, και όλη η κοινότητα φυσικά τους σέβεται. Τέλος, έχουμε και τους Αλμπίνους, που τους θεωρούν ότι είναι τα παιδιά του φεγγαριού. Οι Γκούνα αποκαλούν τους λευκούς Παναμανούς με αλφισμό Σίπους, δηλαδή άσπρους, και τους θεωρούν ιερούς. Σύμφωνα με τις παραδόσεις, τα άτομα με αλφισμό προστατεύουν τη σελήνη από έναν δράκο στις ελληνιακές εκλήψεις, βγαίνοντας τη νύχτα με τόξα και βέλη για να χτυπήσουν το δράκο πριν αυτός καταβροχθήσει το φεγγάρι. Γι' αυτό και οι Γκούνα τους σέβονται και λένε ότι είναι τα παιδιά του φεγγαριού. Ευχαριστούμε λοιπόν που ταξιδέψατε μαζί μας στον κόσμο του Παναμά. Στον Παναμά θα πιω κρασί, στο πέρα θα μεθύσω και μέσα στο γεντικούλε κοπέλα θα αγαπήσω. Ακαλά. Στο Γαλατά, όχι στον Παναμά, Βασιλική. Έλα, ήθελες να πεις την κουβέντα σου και εσύ που λέει και η Δήμητρα και δεν την έχουμε σήμερα στο επεισόδιο. Λοιπόν, όπως πάντα, κλείνουμε με ένα μυστικιστικό και αποχαιρετισμό. Ας κρατήσουμε λίγο από το φως του φεγγαριού στις καρδιές μας, ακόμα και όταν παλεύουμε με τους δικούς μας σκοτεινούς δράκους. Μείνετε μακριά από ερημικά μονοπάτια, προσέξτε την κρύβη νύχτα και αν έχετε τα μάτια σας 14, τότε κάτι θα πάει καλά. Καλή τύχη λοιπόν εκεί έξω και μην ξεχνάτε, αν κάποιος σας προσφέρει μαύρο Χριστό, ελέγξτε πρώτα την ημερομηνία παράδοσης. Μέχρι το επόμενο μας ταξίδι στη σφαίρα του παραμυθιού και της πραγματικότητας, να είστε πάντα καλά. Αντίο και καλό μας ταξίδι. Καραμελίτσες. Για να δω.
Δεν έχει outro σήμερα. Σήμερα κάνουμε promote στο Instagram. Μυθικές _αφηγήσεις. Όχι .gr. Μυθικές αφηγήσεις με τη Βασιλική Χριστοδούλου.